Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο και σε λίγο μου τελειώνει η μπαταρία. Τέλος πάντων, θα συνεχίσουμε το Lego. Δεν ήμασταν εδώ, ήμασταν λίγο πιο πίσω. Ούτε εδώ πέρα ήμασταν, ούτε εδώ πέρα, ούτε... Δεν θυμάμαι που ήμασταν ακριβώς, κάπου εδώ ήμασταν, αλλά εγώ το συνέχισα μόνος μου, συγγνώμη, και θέλω να σας δείξω κάτι. Πως εδώ πέρα όταν γυρνάει σηκώνονται αυτά, και είναι επειδή αυτά εδώ πέρα γυρνάει αυτό, και έτσι όπως γυρνάει αυτό, χτυπάει σε αυτό. Και αυτό γυρνάει αυτά. Και αυτά χτυπάνε σε αυτά εδώ πέρα. Τα καφέ, δεν ξέρω αν φαίνονται καλά. Και σηκώνονται. Και έτσι φτιάξαμε τη μηχανή. Τώρα είμαστε εδώ πέρα που ζητάει ένα τέτοιο. Το τιμόνι, να το, συγγνώμη που το προχώρησα, αλλά δεν μπορούσα να μην το προχωρήσω. Ένιωθα σαν χαζός που είχα το Lego στο σπίτι μου και δεν το φτιάχνα. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα κατά πόσο το προχώρησα. Δεν θέλει αυτό, όχι. Αλλά αυτό που θέλει, πού να το βρω? Δεν είναι πουθενά. Α, να το. Τόσο μακριά είναι. Το φτάσα. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Και θέλει κι άλλο ένα, το οποίο δεν έχω ιδέα που είναι. Λογικά αυτό είναι. Αυτό, το σήμα της Lambo. Αυτό είναι. Και αυτό εδώ πέρα είναι. Δεν φαίνεται καλά, είναι το σήμα της Lambo. Και το παίρνουμε και το βάζουμε στο τιμόνι. Εδώ πέρα έτσι. Να το. Μετά πως μπαίνει, έτσι, παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ πέρα, να το, και μετά αυτό και το βάζουμε έτσι. Όπα, τι έπεσε. Καλά, δεν νομίζω να το χρειαστώ τώρα, αλλά το πιάσω. Άστο. Πόση μπαταρία έχω? Ωραία. Σε 5 λεπτά κλείνει το βίντεο. Sorry. Ξέχασα να φορτίσω το κινητό μου. Το έβαλα λάθος. Τώρα μπήκε σωστά. Και τώρα λάθος είναι. Έτσι. Έτσι, εδώ πέρα. Συγγνώμη, έκανα βλακεία. 2 λεπτά. Όπα, το παράκανα. Μια χαρά είναι εδώ πέρα. Να το τιμόνι. Και πού θα μπει? Και θα μπει εδώ πέρα. Μπήκε. Οκ. Αντέχουμε λίγο ακόμα. Έχω 5% μπαταρία, να ξέρετε. Οπότε δεν ξέρω, αλλά κάτι παίζει να πάει και πολύ πολύ.
Πού είναι? Να το. Εδώ πέρα. Και θέλει και ένα τέτοιο. Το μετράμε εδώ κάτω. Και αυτό θέλει. Και το παίρνουμε, το βάζουμε εδώ έτσι. Μετά αυτό έτσι. Δεν μπαίνει. Οκ, και μετά αυτό έτσι. Και το φτιάξαμε. Και πού θα μπει? Οκ, εδώ πέρα. Αυτό εδώ. Έτσι. Δεν θα μπει έτσι. Μπήκε. Να ρωτήσω κάτι, το τιμόνι αυτό είναι τιμόνι Λαμποργκίνης και το τιμόνι αυτό μηχανής. Τι φάση. Τέλος πάντων, αυτό εδώ πέρα θέλει εδώ πέρα και θέλει και ένα τέτοιο μαύρο. Αυτά εντάξει βρίσκονται παντού. Θα κοιτάζω συνέχεια την μπαταρία. Μην ξεμείνω από μπαταρία. Γιατί αν ξεμείνω από μπαταρία θα πρέπει να ξανατραβήξει το βίντεο. Και είναι κυριολεκτικά η ώρα 8:30. Με το ζόρι τον έπεισα τον πατέρα μου. Θα πάρω αυτό. Και θα το βάλω εδώ. Και τώρα βγάζει νόημα. Όχι, τι είναι αυτό το πράγμα. Πώς εμφανίστηκε άλλο ένα τέτοιο ξαφνικά. Άλλο ένα τέτοιο. Και θέλει άλλο ένα τέτοιο νομίζω. Όχι. Είναι πρώτη φορά που τα χρησιμοποιώ αυτά για τη Lamborghini. Αυτά. Γιατί έχω φτιάξει κι άλλο Lego. Παραμένει στο 5 η μπαταρία. Έτσι. Και εδώ πέρα λογικά. Έτσι, ναι. Μπήκε. Δεν μπήκε. Ναι, όχι. Προσπαθώ να το βάλω εδώ πέρα και δεν μπαίνει. Γιατί είναι τέτοιο. Έχει δύο μαύρα εδώ και δύο εδώ πέρα, κάτω. Μπήκε το ένα. Πονάει. Να μπει το κάτω. Δεν θα μπει ποτέ. Ρε. Μπες. Θα το διαλύσω στο τέλος. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ναι. Καλά. Αν μπει ποτέ... Δεν μπαίνει ρε φίλε. Οκ. Μπήκε. Δεν είναι πουθενά ούτε αυτό. Ναι. Ναι, ούτε καν.
Αυτό είναι. Αυτό είναι. Οκ, θα μπει εδώ πέρα αυτό. Το βάλα, εύκολο. Και θεωρώ πως και αυτό είναι εύκολο. Ζήτησε 2. Όχι, ένα ζήτησε. Εγώ πήρα 2. Λογικά θα κάνουμε απλά το ίδιο πράγμα και από την άλλη πλευρά. Εδώ πέρα. Όχι, παιδιά. Παιδιά, είναι το εξωτερικό αυτό εδώ πέρα. Είναι το εξωτερικό. Αρχίζουμε και βλέπουμε το εξωτερικό. Επιτέλους. Αχα. Τι ωραία. Να το. Οκ. Θα πάρω αυτό και θα μπει εδώ. Οκ. Και ξανά αυτό. Νομίζω πως δεν θέλει να βάλεις πολύ δύναμη. Γιατί δεν μπαίνει. Εγώ που βάζω πολύ δύναμη δεν μπαίνει. Θέλει να είναι έτσι. Μήπως θέλει αυτό. Αυτό θέλει, ναι, λογικά αυτό είναι για την άλλη πλευρά. Και θα μπει το από πάνω, το από κάτω. Το από πάνω, έτσι. Οκ. Και γιατί... Εγώ εντωμεταξύ γιατί τραγουδάω. Ναι. Τα φέρω πιο κοντά. Το έφερα. Το έφερα, wow. Ναι. Έλα εδώ. Η σκούπα. Μόνο μην πέσουν κάτω. Οκ. Δεν το χρειάζεται τελικά. Εν τω μεταξύ έβαλε και το πρώτο αυτοκόλλητο μόνος. Sorry εδώ πέρα. Βρίστε με αν θέλετε στα comment. Καλά θα μου κάνετε που το έφτιαξα μόνος. Συγγνώμη, δεν μπορούσα να αντισταθώ όμως. Όντως τώρα. Να το. Νομίζω βρήκα τι θα κάνω. Για να έχω ελεύθερο όλο το τραπεζάκι. Γιατί είναι μικρό αυτό το τραπεζάκι. Όσα είναι του 2 και του 3 θα τα αφήνω κάτω. Έτσι ώστε να έχω περισσότερο χώρο. Εδώ πέρα γύρω γύρω. Και να τα έχω κοντά μου. Το έφτασα. Καλά. Τώρα αυτά εκεί πίσω. Αν είμαι τυχερός θα έρθουν μόνα τους. Παναγία μου. Λίγο. Παιδιά, θυμάστε αυτό που μου είχε πέσει πριν? Κοντεύω να το πιάσω. Εν τω μεταξύ να ξέρετε πως το τραπεζάκι είναι πλαστικό και είναι και πολύ μικρό.
και δεν τα χωράει όλα, οπότε πρέπει να... Οπότε τα άφησα στο πάτωμα όσο ήτανε. Δεν λεπτά πως θα φτάσω. Θα τα αφήσω βασικά να πέσουνε. Οκ, το χάσα. Ο έξυπνος. Α, όχι, ήρθε κάτω από το πόδι μου, το πάτησα με το παπούτσι. Πέστε. Είναι εκεί πίσω δύο και δεν πέφτουν. Ένα. Το πιάσα. Θα πέσει το άλλο. Α, δεν μπορώ. Sorry. Η καρέκλα είναι έτοιμη να σπάσει. Η καρέκλα πλαστική είναι. δεν έχω gaming setup. Παναγία μου. Το ρίξα. Καλά, αυτό εκεί πέρα δεν μας ενοχλεί. Στο αφήσω. Τέλος πάντων, πάμε. Και ήμασταν εδώ πέρα. Αυτό μπαίνει εδώ. Και αυτό μετά. Αυτό δεν θα μπει. Το βάλα. Και αυτό. Οκ. Και πού θα μπει τώρα αυτό? What? Γιατί. Οκ. Έκανα λάθος, 2 λεπτά, αυτό να το βγάλω. Τέλεια. Οκ, το ξαναφτιάξα. Αυτό πρέπει να το βάλω έτσι όπως είναι εδώ πέρα, αλλά... οκ, λογικά έτσι εδώ. Ναι, αλλά αφήνει κενό. Οκ, έτσι. Νομίζω εδώ πέρα σωστό είναι. Και τώρα θα πάρω αυτό και θα το βάλω εδώ. Γράψτε μου επίσης στα comment ποιο game θέλετε να παίξουμε. Νιώθω σαν να καθάρισε λίγο το τέτοιο, αν το βλέπατε καλά έτσι όπως το έβλεπα εγώ πριν. Και τώρα θα λέτε τι καθάρισε, είναι άδειο τελείως. Λες και δεν έχει μείνει τίποτα. Ναι, στην κυριολεξία σχεδόν άδειο. Οκ. Έτσι εδώ πέρα. Και πού θα μπει αυτό τώρα? Έτσι. Είμαι χαζός. Από εδώ θα μπει. Μπήκε. Μπήκε ρε φίλε. Καλά, το λέω λες και έκανε κανένα κατόρθωμα. Δεν το έχει κάνει κανένας άλλος. Και λέει φωνάζω αυτόν που το είναι έφτιαξε και το έχει έτοιμο σε 2 λεπτά.
Βασικά αυτό τη σχεδίασε, οπότε ναι, λογικά γι' αυτόν είναι, όχι λογικά, θα είναι και πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο γρήγορο να το... Ακόμα 5% είναι η μπαταρία, τι φάση. Επίσης αν ακούσατε κάτι πριν, κάτι περίεργους ήχους, δεν ήταν κάτι, να ξέρετε, από έξω ήτανε, είναι παιδιά λογικά, δεν ξέρω, πάντως απ' έξω ήταν γιατί εγώ άκουσα κάτι περίεργους ήχους, δεν ξέρω αν ακούστηκε σε εσάς. Αλλά εγώ άκουγα κάτι περίεργους ήχους. Ενώ κάτι... Τέλος πάντων, αφήστε το. Όχι. Όχι, εντάξει, άκυρο. Θα πάρω αυτό και ένα τέτοιο και λίγα από εδώ. Ναι, αυτό θα μπει εδώ πέρα όπως πριν. Οκ, και αυτό εδώ πέρα. Το βάλω λάθος? Όχι. Εδώ πέρα το έχω βάλει λάθος. Νομίζω. Ναι, εδώ πέρα το έχω βάλει λάθος. Οκ, ωραία. Και γίνεται το ίδιο πράγμα, απλά. Οκ, αυτό εδώ πέρα. Τι κάνω? Πού είναι? Κάτσε. Η απάντηση είναι πουθενά. Οκ. Να το, οπότε παίρνουμε αυτό, το βάζουμε εδώ πέρα. Ναι, ναι. Πονάει λίγο. Εμένα τουλάχιστον με πονάει. Τώρα για σας δεν ξέρω. Και υποτίθεται πως θα κουνιέται αυτό. Θα κουνιούνται οι ρόδες και με τις ρόδες θα κουνιούνται αυτά. Και θα κουνιούνται και αυτές. Κάπως. Και ναι, δεν ξέρω. Κάπως τέλος πάντων. Μόνο να μην έχω κάνει λάθος. Γιατί θα το σπάσω κανονικά όμως. Οκ. Όπως πριν είναι όντως. Εγώ εντωμεταξύ βάζω όλη μου τη δύναμη για να το κλείσω. Οκ. Τελικά άντεξε το κινητό, δεν έχει κλείσει ακόμα. Γράψτε μου στο comments ποιο game θα θέλετε να παίξουμε
ή αν είναι να συνεχίσω το Lego, βλακιά έκανα. Και παίρνω αυτό. Α, δεν θέλει αυτό. Θέλει αυτό. Ρε, που είναι? Αυτό είναι το μόνο κακό με τα Lego. Πολλά και μικρά κομματάκια, τα οποία μπορεί να τα χάσεις ανά πάση στιγμή. Μπορεί να πας για ύπνο, να είσαι ανοιχτό το παράθυρο, να φυσήξει ένας δυνατός αέρας και πάνε όλα ρίχαμε. Ναι. Και... εδώ πέρα. Ακριβώς το πέτυχα, οκ. Όχι. Όχι, θέλει λίγο πιο εδώ. Όχι. Τι θέλει τέλος πάντων. Αυτό το Lego θα μου βγάλει τη ζωή. Θα χάσω μία από τις 7 ζωές μου φτιάχνοντας αυτό το πράγμα. Και αυτό επίσης με ενοχλεί πολύ. Το ότι πρέπει να το πετύχεις ακριβώς. Γιατί αλλιώς όλα θα πάνε λάθος. Θα κάθεσαι μισή ώρα να το φτιάχνεις, ξέρω εγώ, ένα Lego. Και επειδή έβαλες ένα κομμάτι λάθος, πάει, είχαμε Lego. Γι' αυτό πρέπει να συγκεντρώνεις αρκετά. Έτσι μπαίνει. Και αυτό τώρα... εδώ πίσω... Πού? Έτσι. Και εδώ πέρα... όπως είναι εδώ πέρα, σε αυτό. Οκ. Ναι, το βρήκα. Ωραία. Εμένα πάντως πολύ με αυτή τη Lamborghini μου αρέσει αυτό. Και αυτός είναι ένας λόγος που δεν μετανιώνω καθόλου που την αγόρασα. Είναι full ωραίο να προχωράει και να γίνεται και να σηκώνονται αυτά έτσι. Καλά, περίπου, γιατί αυτό χτυπάει εδώ. Και αυτό. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων, πάμε. Εδώ πέρα. Πώς θέλει? Δύο τέτοια μπλε. Επίσης, ένας φίλος μου σήμερα έχει γενέθλια. Γράψτε του χρόνια πολλά από κάτω, σας παρακαλώ. Να δει το βίντεο, να ξετρελαθεί. Λουκά τον λένε. Γράψτε κάτω στα σχόλια όλοι χρόνια πολλά, Λουκά. Please.
να το δει να ξετρελαθεί. Εν τω μεταξύ, σήμερα είχε γενέθλια και μία άλλη μου συμμαθήτρια και έχουν γενέθλια ίδια μέρα. Εμένα μου φαίνεται πολύ περίεργο αυτό. Ναι. Θέλει αυτό λίγο πιο μπροστά. Θέλει αυτό να είναι εδώ πέρα. Ναι. Αυτό θες. Αυτό θες. Μπράβο σου, καλό μου Λέγκο. Α, ωραία. Μπαίνει αυτό. Εδώ πέρα. Έτσι. Και μετά αυτό. Α! Που δεν θέλει να μπει. Το κατάφερα. Μετά αυτά εδώ. Και πού θα μπει. Πώς θα μπει εδώ πέρα. Όπα. Πώς. Αυτό που θέλει κάνω, αλλά δεν γίνεται. Ρε φίλε, θα πεις πολλές φορές ακόμα. Δεν έχω ιδέα τώρα πώς θα μπει. Γιατί είναι έτσι, χτυπάει εδώ πέρα. Ρε φίλε, θα βάλω αυτό και θα το πιάσω μετά. Πώς θα μπει τώρα. Είναι αυτό. Θα μπει έτσι εδώ, όχι. Δεν μπαίνει, μόνο έτσι μπαίνει. Μήπως έχω κάνει κάτι λάθος εγώ. Όχι, το αποτέλεσμα είναι αυτό. Δύο λεπτά. Γιατί άμα δεν το καταφέρω θα σκάσω. Θέλω... Ή βασικά θέλω να σου πω κάτι άλλο. Αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε στα comments άμα θέλετε κάποιο άλλο game και χρόνια πολλά στον φίλο μου.
κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και subscribe στο κανάλι μου. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα καθορίσετε εσείς με το comment σας ποιο θα είναι. Bye!